ώρες για ειδική συνδιάσκεψη των ανεξάρτητων Ελλήνων. 6 ώρες που ακουστήκανε όλοι, όσοι περισσότεροι μπορούσαμε, γιατί εμείς πιστεύουμε στο δημοκρατικό συνέδριο, στην δυνατότητα να μιλούν όλοι, γιατί κορυφαία στελέχη στους ανεξάρτητους Έλληνες είναι όλοι οι ανεξάρτητοι Έλληνες σε όλη την Ελλάδα. Κορυφαία στελέχη είναι οι πολίτες. Θέλω να ευχαριστήσω δημόσια τον Θόδωρο του Σουνίδη, ο οποίος κατήφθηνε τη συνεδρίαση, τον υπεύθυνο για όλη την περιφέρεια, για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και να ευχαριστήσω και το γραφείο τύπου, τον Γιώργο τον Μπούσουλα και όλους τους συνεργάτες, όπως και το γραφείο πολιτικού σχεδιασμού. Αλλά πιο πολύ όλους εσάς, που παραμείνατε εδώ 6 ώρες και ακούσατε όλους. Να ξέρετε ότι αυτή η συνεδρίαση, εν γνώση μου, μεταδόθηκε όλη από το Web TV. Όλη η Ελλάδα, ευχαριστώ ανεξάρτητο Web TV, όλη η Ελλάδα μας είδε. Και είτε όλους τους ομιλητές. Δεν σας το είπα από πριν, για να μιλάτε ελεύθερα. Και αυτό είναι μεγάλη σημασία που πρέπει να δώσουμε για το ιδρυτικό μας συνέδριο. Πρέπει να μιλήσουν όλοι, όλες οι Ελληνίδες και όλοι οι Έλληνες. Να μιλήσουν εκείνοι που διαφωνούν, εκείνοι που προτείνουν, εκείνοι που αγανακτούν, εκείνοι που έχουν τράτη επιτέλους. Φτάνουν πια οι επαγγελματίες της πολιτικής. Φτάνουν πια οι ξύλινοι λόγοι. Φτάνουν πια οι κειμενογράφοι. Φτάνουν πια οι διαφημιστικές εταιρείες. Ξέρετε, όταν μαζί είμαστε και θα τους ανατρέψουμε. Και θα τους ανατρέψουμε γιατί είμαστε μία ψυχή. Γιατί σκεφτόμαστε το ίδιο. Γιατί είμαστε αποφασισμένοι. Θέλω να σας διηγηθώ ένα περιστατικό, και ήμουν αποφασισμένος να μην μιλήσω καθόλου για αυτούς που φύγανε. Ήταν λοιπόν απόγευμα στο γραφείο, μόλις είχαν γίνει τα προγραμματισμένα, αν θέλετε, τα προγραμματισμένα επεισόδια εκείνων που πιστεύω ότι σύντομα θα αποδειχθεί πώς και γιατί φύγανε. Αποδείχθηκε πολιτικά όταν ζητήσαν δια του εκπροσώπου τους τη μεγαλοψυχία και τη μεγαλοσύνη του Πρωθυπουργού του Μνημονίου να τους μαζέψει πίσω. Θα αποδειχθούν όμως, θα αποδειχθούν και άλλα πράγματα, τα οποία σιγά σιγά θα αποκαλυφθούν γιατί τίποτα δεν μένει κρυπτό. Τότε λοιπόν το μεσημέρι ήταν η στενή μου συνεργάτης, ο Γιάννης ο Γιαννέλης, ο διευθυντής του γραφείου μου στη Βουλή, γενικός διευθυντής ο Κώστας Χαραλαμπόπουλος, ο στρατηγός ο κύριος Τρίκας, η γυναίκα μου και συνάδελφοι βουλευτές. Τους έβλεπα λοιπόν ότι ήταν προβληματισμένοι. Εγώ ήμουν ιδιαίτερα ήρεμος και μάλιστα απόρρισαν και μου είπανε, μα είναι δυνατόν να έχεις αυτή την ηρεμία? Ξέρετε γιατί ήμουν ήρεμος? Ήμουν ήρεμος γιατί οι ανεξάρτητοι Έλληνες γεννηθήκανε μέσα από το διαδίκτυο. Και σε αυτήν εδώ την αίθουσα είναι κάποιοι που θα σας πω, όχι τα ονόματά τους και τα επιθετά τους, παρότι κάποιοι από αυτών μπήκαν στον αγώνα και ως υποψήφοι. Ήταν ο Πάμε Γερά, ήταν ο Άρης Γουλφ, ήταν ο πρωτόμαπος που μας βλέπει από τη Γερμανία και τον χαιρετώ, όπως και όλους τους ομογενείς που παρακολουθούν, ο Σταματάκος, Ποκοπίκη, τι είναι αυτή θα μου πείτε? Είναι ονόματα στο Twitter και ονόματα στο ίντερνετ. Είναι αυτοί οι οποίοι όταν μπήκαμε στη Βουλή ήταν οι πρώτοι που ουσιαστικά διαφωνούσαν με τις πρακτικές τις οποίες κάποιοι επέβαλαν στο κίνημα. Όταν λοιπόν αποφασίσαν να φύγουν από μόνοι τους, γιατί η υπόσχεση που από την πρώτη στιγμή είχαν δώσει είναι ότι δεν θα διαγράψουμε κανέναν. Θα τραβήξουμε μπροστά και όποιος θα αντέξει. Μου λέγαν τότε από το Facebook και το Twitter, Πρόεδρε, δεν πάμε καλά. Πρόεδρε, πάρε μέτρα.
Και τους έλεγα, όχι, δεν θα πάρω μέτρα. Θα κάνω υπομονή. Πολύ υπομονή. Θα κάνω υπομονή στη λάσπη, θα κάνω υπομονή στην υπονόμευση, θα κάνω υπομονή για να δω στο τέλος τι θα γίνει. Και από την υπομονή αυτή, το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Το αποτέλεσμα ήταν ότι κατάφεραν να κάνουν αυτό που είπα και την πρώτη μέρα στις δηλώσεις μου. Να πετάξουν βενζίνη στην πυρκαγιά και να βάλουν φωτιά στους ανεξάρτητους Έλληνες. Στους ανεξάρτητους Έλληνες, όλους εσάς, τις συντονιστικές επιτροπές, τους πολιτευτές, αλλά και στις εκατοντάδες χιλιάδες του ελληνικού λαού, στα εκατομμύρια που μας στηρίξαν, που μας ψηφίσαν, που μας ενισχύσαν, που μας πιστεύουν και που θέλουν ένα κίνημα λαϊκό, ένα κίνημα πατριωτικό, ένα κίνημα δημοκρατικό, ένα κίνημα που θα πάρει στα χέρια την πατρίδα, ένα κίνημα που οι πολίτες έχουν το λόγο, ένα κίνημα με κορυφαία στελέχη της Ελληνίας και της Έλληνες. Και αυτό το κίνημα ξεκινάμε να χτίσουμε. Το ξέρουν ότι δεν αντέχονται κινήματα, το ξέρουν ότι δεν αντέχουν τους πολίτες. Εμείς όμως δεν κοιτάμε πίσω, εμείς πάμε μπροστά. Υπόσχομαι λοιπόν, ακούγοντας όλες τις εισηγήσεις. Και το επαναλαμβάνω, θα γίνει ένα απόλυτα δημοκρατικό συνέδριο. Το πρώτο βήμα είναι οι εγγραφές. Ανοιχτές εγγραφές με ανοιχτές πόρτες για όλους. Για όλους. Και αφού 31 Πρώτου τελειώσουν οι εγγραφές, εν συνεχεία παντού δημοκρατικές διαδικασίες. Και μέχρι τότε, στην Οργανωτική Επιτροπή του Κινήματος που συζητάω την εξοδότηση, βεβαίως και θα συμμετέχουν οι συντονιστικές επιτροπές από όλη την Ελλάδα. Θα συμμετέχουν οι άνθρωποι που πήραν στην πλάτη τους στον αγώνα. Όπως θα συμμετέχουν και οι πολίτες που ήταν τα ιδρυτικά μέλη του κινήματος από την πρώτη στιγμή. Θα κοιτάξω λοιπόν μέχρι το τέλος των εγγραφών και την εκλογή όλων των οργάνων να υπάρχει αντιπροσωπευτική ουσιαστικά η Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου. Οργανωτική Επιτροπή του Συνεδρίου, η οποία θα διασφαλίσει ότι οι εφορευτικές επιτροπές που θα διεξάγουν τις εκλογές δεν θα προέρχονται από τον νομό στον οποίο θα γίνονται οι εκλογές. Η συντονιστική, παραδείγματος χάρη της Λάρισσας, θα κάνει τις εκλογές στην Ξάνθη. Προκειμένου να υπάρχει απόλυτη διαφάνεια και να μην υπάρχει καμία παρέμβαση στην εκλογή των αντιπροσώπων. Δέχομαι την εισήγηση που έγινε για τη συμμετοχή των συντονιστικών επιτροπών στο συνέδριο. Θα δούμε τον τρόπο εκείνο που δημοκρατικά θα συμμετέχουν όλοι στο συνέδριο. Έτσι και έτσι θα συμμετέχουν, αλλά για το δικαίωμα ψήφου θα δούμε μαζί τη φόρμουλα. Για όλα τα θέματα που έχουν να κάνουν με τη δομή του κινήματος. Για όλα τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα τομεακά ζητήματα όπως της παιδείας. Ο διάλογος έχει ανοίξει εδώ και 3 ώρες. Και αυτός ο διάλογος θα οδηγήσει στο να φτιάξουμε μια επικαιροποιημένη εθνική πρόταση πλέον. Το πρόγραμμα το κυβερνητικό των ανεξάρτητων Ελλήνων. Στηριζόμενοι στην ηγετική μας διακήρυξη. Και να προχωρήσουμε όλοι μαζί για να πάρουμε πίσω την Ελλάδα. Κατέρευσε το χθες και το ξέρουν καλά. Το αύριο είναι δημοκρατικό, είναι πατριωτικό, είναι ανεξάρτητο. Το αύριο είναι στα χέρια του ελληνικού λαού. Είναι στα χέρια σας. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Και σας λέω ότι να είστε σίγουροι ότι ό,τι λέμε ισχύει για πάντα. Και το ξέρει ο ελληνικός λαός. Καλή δύναμη, καλή δουλειά σε όλους, καλό συνέδριο και καλή επιτυχία. Για να πάρουμε πίσω την πατρίδα μας. Για να πείσουμε όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ, καρδιά μου. Καλή δύναμη.